Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τριολοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα θα φτιάξουμε το περιβόητο επιτέλους παγωτό μιλόπιτα που σας έχω υποσχεθεί τόσο καιρό. Βλέπετε τα υλικά, πάντα σας τα έχω εδώ τα υλικά, αναλυτικά, για να έχουμε την ίδια επιτυχία στις συνταγές μου. Λοιπόν, έχουμε μαύρη ζάχαρη, γάλα σκόνη, το Regulate που σας δείχνω και υπάρχει σε όλα τα σούπερ μάρκετ, αμύγδαλο κροκάν, βούτυρο, μήλα, σιρόπι καραμέλα, μπισκότα κανέλας, ζαχαρούχο, κανέλα και κρέμα γάλακτος. Θέλω αντόρο, παιδιά, καμία άλλη. Αυτή είναι η πιο καλή για τα παγωτά μου. Πάμε πρώτα να ξεκινήσουμε με τα καραμελωμένα μήλα. Πάμε πρώτα να καραμελώσουμε τα μήλα μας για το παγωτό μιλόπιτα, παιδάκια μου, γιατί θέλω λίγο να κρυώσουν για να τα ρίξω μετά μέσα στο παγωτό. Θέλουμε αντικολλητικό τηγάνι, σίγουρα, δεν θέλω άλλο τηγάνι, για να καραμελώσει πολύ ωραία. Και έχω βάλει τώρα δυνατή φωτιά, έκοψα τα μήλα μου, 4 μήλα σε κυβάκια, οι δοσολογίες και τα υλικά θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που μας κάνει πάντα ο Δημήτρης. Και τώρα θα βάλω το βούτυρό μου και τη μαύρη ζάχαρη και λίγο νεράκι, πολύ λίγο. Αυτά θέλουν γύρω στα 7-8 λεπτάκια. Ανακατεύουμε συνέχεια να καραμελώσουν. Θα τα αφήσω να κρυώσουν ένα τεταρτάκι και θα κάνουμε την παγωτάρα. Παιδιά, είναι δικιά μου έμπνευσης, με υλικά που ξέρω ταιριάζουν για τη μιλόπιτα και είπα να κάνουμε ένα διαφορετικό παγωτό. Πιστεύω θα σας αρέσει πάρα πολύ και εμάς θα μας αρέσει και το κάνω τώρα βράδυ, γιατί αύριο έχω τα ξαδέρφια μου και θέλω να τους περιποιηθώ. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα λιώνει το ωραία αρώματα, λιώνει το βουτυράκι, η μαύρη ζάχαρη, 5 λεπτάκια με 7, όχι παραπάνω, για να γίνουν καραμελωμένα ωραία μιλαράκια. Ανακατεύετε, χαμηλώνετε τώρα λίγο τη φωτιά, το βάζετε στο 6 από το 9 και είσαστε από πάνω, ανακατεύετε μέχρι να καραμελώσουν. Όσο καραμελώνουν τα μήλα μου, έχουν περάσει 4 λεπτάκια, τώρα θα ρίξω σχεδόν ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα. Εντάξει, μυρωδιά είναι όλα, τα λεφτά δεν υπάρχει, μαύρη ζάχαρη, βούτυρο, κανέλα, μήλο. Άντε γεια! Θέλω άλλα 5 λεπτάκια περίπου να καραμελώσουν πάρα πολύ ωραία, να μελώσουν και έρχομαι να κάνουμε την παγωτάρα μας. Βλέπετε πόσο ωραία έχουν καραμελώσει τα μήλα μου. Γύρω στα 20 λεπτά, 18 με 20 λεπτά τελικά έγινε αυτό το ωραίο καραμελωμένο μήλο σε μεσαία φωτιά. Είναι τέλεια, παιδιά, λιώνουν στο στόμα. Τώρα θα τα βάλω σε ένα μπολ να κρυώσουν λίγο και φύγαμε να φτιάξουμε το παγωτό. Ξεκινάμε να κάνουμε την κρέμα γάλακτος αντόρο σαντιγί. Η κρέμα γάλακτος και το ζαχαρούχο από βραδύ στο ψυγείο, τα θέλω παγωμένα. Δεν θα βάλω άχνη, γιατί έχω τα καραμελωμένα μήλα, έχω το ζαχαρούχο, έχω μπισκότα κανέλας, έχω καραμέλα και δεν χρειάζεται καν να βάλω άχνη. Το μυστικό σήμερα σε αυτό το παγωτό θα είναι η σκόνη γάλα, που σας δείχνω που κάνω πολλά πράγματα, η Regulate, θα τη βρείτε σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Δεν θα βάλω ούτε μέλι ούτε αλκοόλ. Με σκόνη γάλα θα γίνει το παγωτό μας βελούδο. Πρώτα θα χτυπηθεί όμως η κρέμα γάλακτος να γίνει σαντιγί και μετά από 5 με 10 λεπτάκια θα έρθω να προσθέσουμε και τα άλλα υλικά μας. Και αφού έγινε η κρέμα γάλακτος σαντιγί, να στέκεται, τη βλέπετε, εκπληκτική. Τώρα τι κάνουμε, βάζουμε τη γάλα σκόνη
για να το κάνει πολύ βελούδινο, παιδιά. Το παγωτό δεν θα βάλω ούτε μέλι ούτε αλκοόλ και βάζω και μία κούπα ζαχαρούχο. Χριστέ μου, θα πεθάνουμε, θα λιώσουμε, θα καραμελώσουμε όλοι μαζί εδώ. Παιδιά, πιστεύω ότι θα είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το παγωτό. Παγωτό μιλόπιτα της Βασούλας. Λοιπόν, και θέλω πάρα πολύ να αρέσει αύριο και στα ξαδερφάκια μου. Πάμε για ένα χτύπημα ακόμα γύρω στα 4 με 5 λεπτάκια και θα έρθω για να βάλουμε τα μπισκότα μέσα, τις καραμέλες, όλα. Έτοιμη λοιπόν η σαντιγί με το ζαχαρούχο και το γάλα σκόνη. Εδώ πέρα να επισημάνω κάποια πράγματα. Λοιπόν, δεν θα μου λέτε συνέχεια από κάτω, Βασούλα, να μην βάλω γάλα σκόνη, να βάλω γάλα φρέσκο. Όχι. Θα βάλεις γάλα σκόνη για να έχεις το ίδιο αποτέλεσμα με μένα και δεν θα βάλεις γάλα φρέσκο. Μου το κάνετε πάντα σε όλες τις συνταγές. Να βάλω σπορέλαιο, να βάλω ελαιόλαδο. Γιατί το κάνετε? Εγώ θέλω να έχουμε τα ίδια αποτελέσματα στις συνταγές μου με τα υλικά που σας δείχνω ακριβώς. Εάν εσείς αλλάζετε υλικά, δεν θα έχετε το ίδιο αποτέλεσμα που έχω εγώ στις συνταγές μου. Οπότε δεν θέλω ούτε γάλα φρέσκο εδώ πέρα, ούτε γάλα ευαπορέ. Θέλω γάλα σκόνη για να γίνει βελούδινο το παγωτό. Και επειδή πήραν όλοι το μυστικό του παγωτού μου στο μπισκότο και στην καραμέλα να βάζουν γιώτης κρέμες μέσα, εγώ πάλι ανακάλυψα κάτι άλλο, κάτι καινούριο. Οπότε πάμε για γάλα σκόνη. Δεν το ξαναλέω και μη με ρωτήσετε από κάτω, δεν πρόκειται να απαντήσω. Λοιπόν, εδώ είναι τα καραμελωμένα μήλα, τα βάζουμε μέσα, εντάξει, δεν είναι ζωγραφιά, είναι τέλειο. Και τώρα θα σπάσω μπισκότα κανέλας. Νομίζω, παιδιά, ότι θα βγει πάρα πολύ ωραίο. Να σας πω την αλήθεια, δεν το έκανα δοκιμή. Το κάνω τώρα μαζί σας, αλλά νομίζω ότι θα είναι ένα παγωτό που θα λατρέψετε. Και όσοι αγαπάτε μιλόπιτα, θα γίνει ο χαμός του χαμού, θα πάμε να πηδηχτούμε από τα παράθυρα. Ο Δημητράκης μου περιμένει που του αρέσει, μαζί το κάναμε σαν σκέψη και ελπίζω να βγει ένα τέλειο παγωτό σαν όλα τα άλλα. Λοιπόν, σπάω μερικά μπισκότα, δοσολογίες στα πάντα, παιδιά μου, από κάτω, μην αγχώνεστε, εγώ θα τα έχω στην καρτέλα από κάτω, κάνουμε ένα καλό ανακάτεμα. Παιδιά, πραγματικά μιλάω, ο συνδυασμός πιστεύω ότι θα είναι από τους καλύτερους συνδυασμούς που έχω κάνει σε συνταγή μου. Εντάξει, μυρωδιά, τι να πω τώρα. Τι να πω, τα μήλα καραμελώσανε τέλεια, καταπληκτικά. Ένα πολύ καλό ανακάτεμα. Θα το διακοσμήσω και θα το βάλω όλο το βράδυ να κάνει νάνι, να κοιμηθεί. Και επειδή στο άλλο μου το παγωτό έλεγα στο ψυγείο, μπερδεύτηκα, ενώ ρε παιδιά τα παγωτά μπαίνουν στην κατάψυξη. Δηλαδή δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω. Και μου στέλνατε τόσα σχόλια από κάτω στο ψυγείο. Υπάρχει παγωτό που να μπαίνει στο ψυγείο? Δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, όλη νύχτα στην κατάψυξη. Πάμε να το διακοσμήσουμε μαζί παρέα. Ξανασπάω μερικά μπισκότα κανέλας. Παιδιά, αλήθεια, τώρα δεν κάνω πλάκα, εγώ δεν είμαι της μιλόπιτας. Τώρα φάγαμε με τον Δημήτρη από 2 κουταλιές, εντάξει, πέτυχε, είναι δικιά μου συνταγή, δεν είδα καμία συνταγή. Πάτησα πάνω στη μιλόπιτά μου για να φτιάξω αυτό το παγωτό. Άντε γεια, άντε γεια και άντε γεια και γεια. Λοιπόν, αμυγδαλάκι κροκάν που του πάει. Παιδιά, από τις κάβες θα παίρνετε, είναι καραμελωμένο, εγώ ήταν το τελευταίο που είχα από το Lidl. Πάρα πολύ ωραίο και δυστυχώς δεν πήρα κι άλλα να έχω. Και τώρα πάμε να τελειώσουμε, να καραμελώσουμε, να πεθάνουμε. Πάμε. Σιρόπι καραμέλας. Όλο το βράδυ, ξαναλέω, κατάψυξη.
και θα βάλετε το μπολ μέσα σε μία σακούλα από το σούπερ μάρκετ. Έτσι δεν πιάνει κρυστάλλους και παγώνει πολύ πιο ωραίο το παγωτό. Λοιπόν, το παγωτό μιλόπιτα της Βασούλας είναι έτοιμο, όλο δικό σας, με πολύ αγάπη και θα έρθω αύριο να σας κεράσω. Δεν υπάρχουν λόγια να σας πω για αυτό το φανταστικό παγωτό μιλόπιτα. Ο συνδυασμός είναι τρελός, είναι εξαιρετικός. Θα το κάνετε όλοι. Όσοι αγαπάτε τη μιλόπιτα θα φτιάχνετε μόνο αυτό το παγωτό από εδώ και πέρα. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη που μου πέτυχε. Θέλω πολλά like αν σας άρεσε το βίντεο. Θέλω πολλές κοινοποιήσεις να μας βοηθάτε. Φυσικά τα σχόλιά σας που είναι η καλύτερη μου παρέα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τρέξτε να πάρετε τα υλικά να φτιάξετε το παγωτό μιλόπιτα της Βασούλας. Ένα λεπτάκι σας κάνω και ένα πολύ ωραίο zoom. Να το ευχαριστηθείτε. Χριστέ μου, πραγματικά δεν υπάρχει. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά.